αντιπροσωπεία του Κεντρικού Συμβουλίου της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας, αντιπροσωπεία της Εκτελεστικής Γραμματείας του ΠΑΜΕ, αντιπροσωπεία ταξικών συνδικάτων και σωματείων, η Κομματική Οργάνωση Αθήνας με επικεφαλή στο γραμματέα της Δημήτρη Αρβανιτάκη. Εκ μέρους του Συλλόγου Φοιτητών Παντίου. Σήμερα συμπληρώνονται 28 χρόνια από τη δολοφονία της Σωτηρίας Βασιλακοπούλου. Η φοιτήτρια της Παντίου και μέλος της ΚΝΕ, στις 28 Ιούλιου του 1980, μαζί με εκατοντάδες ακόμα φοιτητές, εξορμούσε εργοστάσια και χώρους δουλειάς για την προπαγάνδα και προετοιμασία της πανεργατικής απεργίας της επόμενης ημέρας. Η Σωτηρία, μαζί με πολλούς άλλους, βρίσκεται στο εργασιακό γκέτο της κλωστοδηφουργίας ΕΤΜΑ για να μοιράσουν προκηρύξεις στους εργαζομένους. Οι εντολές της εργοδοσίας ήταν ξεκάθαρες. Να μην πάρουν με οποιοδήποτε τρόπο οι εργάτες ανακοινώσεις. Εκείνη τη μέρα, στο εργοστάσιο βρίσκονται χαφιέδες, εργοδοτικοί συνδικαλιστές, κουμπουροφόροι οδηγοί, ακόμη και πρώην βασανιστές Μακρονήσου. Με το σχόλασμα, η εργοδοσία προσπαθεί να φυγαδεύσει τους εργάτες, ενώ τα μέλη της ΚΝΕ και του ΚΚΕ πετάνε προκηρύξεις από τα παράθυρα των λεωφορείων. Ο οδηγός μπράβος της εργοδοσίας, Χαρίτος, παρασύρει τη Σωτηρία που αφήνει εκεί την τελευταία της πνοή. Το Σωματείο Εργαζομένων της ΕΤΜΑ κηρύσσει αμέσως απεργία και η κυβέρνηση στέλνει τα ΜΑΤ να την καταστήλουν. Χιλιάδες εργαζομένων και νεολαία συμμετέχουν στα συλλαλητήρια που οργανώνονται το ίδιο βράδυ. Την επόμενη στην πανεργατική συγκέντρωση αλλά και στην κηδεία της Σωτηρίας. Σήμερα, όπως και κάθε χρόνο, δεν βρισκόμαστε εδώ απλά για να μνημονεύσουμε τη Σωτηρία. Αλλά για τα ιδανικά, για τα οποία έδωσε τη ζωή της η Σωτηρία, είναι σήμερα πιο αναγκαία και πιο επίκαιρα από ποτέ. Σήμερα, όπου ο βαθμός εκμετάλλευσης εργατικής τάξης έχει ενταθεί, όπου η επίδραση του κεφαλαίου στα δικαιώματα του λαού γίνεται όλο και πιο έντονη, σήμερα είναι ανάγκη η εργατική τάξη να αντιδράσει, να σηκώσει κεφάλι απέναντι σε αυτήν την πολιτική, απέναντι στα κόμματα που στηρίζουν τα μονοπόλια, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, αλλά και τους υποστηριχτές του ΣΥΝ και ΛΑΟΣ.